Το καταξιωμένο κριτικό τυρί, γραβιέρα βασικό στοιχείο της περίφημης κριτικής γαστρονομίας, κινδυνεύει από την παρατεταμένη κρίση των τελευταίων πολλών ετών, από τις τρευλώσεις της αγοράς και τελευταία και από την μείωση της παραγόμενης ποσότητας γάλακτος. Θεωρείτε ότι η αύξηση μόνο που πήρε το γάλα σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά ήταν της τάξης του 30-40% αναλόγως την επιχείρηση. Δηλαδή η αύξηση μόνο της πρώτης ύλης. Αν βάλουμε μαζί την αύξηση και στο κόστος ενεργειακό, που ένα τριοικομείο για να δουλέψει μόνο η ψυκτική θάλαμη δουλεύουν όλο τον χρόνο. Δηλαδή, έχεις μέσα προϊόν, δεν έχεις, πρέπει να δουλεύουν τη θάλαμη. Το Επιμελητήριο Χανίων και η Ένωση Τυροκόμων ζήτησαν την παρέμβαση του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Γιώργου Γεωργαντά και του Αναπληρωτή Υπουργού Ανάπτυξης και Επενδύσεων Νίκου Παπαθανάση για να μην φτάσει η γραβιέρα να πωλείται προς 23 ευρώ το κιλό. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ένα προϊόν που πέρυσι πωλούνταν 13 ευρώ. Φέτος πωλείται 17-18, δηλαδή όπως είναι η καλοκαίρα. Σήμερα είναι στα 17-18 ευρώ στο ράφι στον καταναλωτή. Υπάρχει και πιο πάνω, υπάρχει και λίγο πιο κάτω ίσως. Αλλά θέλω να πω ότι πάνω κάτω είναι αυτή η αύξηση. 12 ευρώ ξεκινάει η γραβιέρα. Δεν είναι παλιές γραβιέρες 6-8 μήνες ορίμασης. Είναι 4-5 μηνών. Για τη χανιώτικη οικονομία, η παραγωγή τυροκομικών προϊόντων αποτελεί έναν από τους ισχυρότερους και πλέον εξωστρεφείς μεταποιητικούς κλάδους, ο οποίος περιλαμβάνει 25 επιχειρήσεις και περισσότερους από 1.000 παραγωγούς και εργαζόμενους. Σήμερα τίθεται ακόμη και ζήτημα επιβίωσης επιχειρήσεων και κτηνοτρόφων. Το ότι κατά βάση είναι οικογενειακές επιχειρήσεις, όλο αυτό δίνει και μία δύναμη στο να συγκρατηθεί κάπως όρθιο το σύστημα. Δηλαδή, όταν ένα τυροκομείο. Όταν έχουμε 100 τυροκομεία περίπου και τα οικογενειακά είναι 90, ο κλάδος στηρίζεται γιατί όταν δεν υπάρχει, ας πούμε, το κέρδος που πρέπει να υπάρξει, κόβονται τα μονοκάμματά μας. Με βάση τα στοιχεία, προκύπτει συνολική μείωση της παραγωγής τυροκομικών ειδών στην Κρήτη με παράλληλη αύξηση του κόστους παραγωγής. Σε επιστολή τους προς τους συναρμόδιους υπουργούς, Επιμελητήριο και Ένωση Τυροκόμων Χανίων επισημαίνουν. Οι έντονες αυξήσεις στην ενέργεια, τα καύσιμα και τις πρώτες και δεύτερες ύλες σε συνδυασμό με την τεράστια μείωση της παραγωγής έχουν οδηγήσει σε αδιέξοδο τα κρητικά τυροκομεία. Έχει ξεκινήσει να δημιουργείται καθεστώς εξωστρακισμού των κρητικών προϊόντων από το ελληνικό τραπέζι. Ότι αυξάνεται συνεχώς η τιμή του προϊόντος, το οποίο είναι αποτέλεσμα της περσινής κακής χρονιάς. Παράλληλα όλα ανεβαίνουν, δηλαδή η ζωοτροφή είναι σε επίπεδα κοντά στο 50% πάνω από πέρυσι. Όλα τα λειτουργικά έξοδα των τυροκομείων είναι σε ένα, όπως και για όλες τις επιχειρήσεις, σε ένα τρομερό, μια τρομερή αύξηση. Την ίδια στιγμή παρατηρούνται σημαντικές δυσλειτουργίες της αλυσίδας παραγωγής και συλλογής εγωπρόβειου γάλακτος. Τον τελευταίο χρόνο υπάρχει αισθητή μείωση της ποσότητας με την οποία εκτινοτρόφοι προμηθεύουν τα κρητικά τυροκομεία, ενώ καταγράφονται μειώσεις και στη ροή παραγωγής γάλακτος, αφού πολλά παραγωγικά ζώα οδηγήθηκαν σε σφαγή ή δεν σητίζονται επαρκώς. Η γραβιέρα πρέπει να γίνει με γάλα, δεν μπορεί να μπουν άλλα επιπρόσθετα, γι' αυτό θα υπάρχουν ελλείψεις. Στα γιαούρτια και στα άλλα προϊόντα μπορεί να μην υπάρχουν ελλείψεις. Αλλά στη γραβιέρα σίγουρα θα υπάρξουν, γιατί η γνήσια γραβιέρα έχει πρόβλημα. Θέλει γνήσιο γάλα. Ενδεικτικό είναι ότι τον Φεβρουάριο του 2021 παρήχθησαν 960 τόνοι σκληρών τυριών, ενώ τον Φεβρουάριο του 2022 μόλις 584.